Το σώμα, ίσως η πιο αμφιθυμική σχέση που είχα ποτέ. Από τη μια πλευρά έχει υπάρξει το μέσον για όσα ωραία έχει βιώσει ο κοινωνικός μου εαυτός. Βουτιές στη θάλασσα, αγκαλιές, ερωτικά χάδια, ύπνοι ονειρεμένοι, γέλια, χοροί και φιλιά. Οι πιο παλιές και αθώες παιδικές μου αναμνήσεις είναι γεμάτες με σωματικές αισθήσεις. Η μυρωδιά του γεσεμιού στον κήπο, η γεύση της κανέλας από το ριζόγαλο της γιαγιάς, το ζεστό αεράκι τα απογεύματα στην πλατεία. Όταν μου έρχονται στο μυαλό νιώθω ζωντανή και με πλημμυρίζει νοσταλγία και αισιοδοξία. Από την άλλη αυτό το ίδιο το σώμα πόσο με έχει απογοητεύσει. Από το πρώτο πλήγμα στον παιδικό μου ναρκισσισμό, όταν κατάλαβα ότι άλλα παιδάκια είναι πιο ξανθά ή πιο λεπτά, μέχρι το αδιέξοδο της εφηβείας όπου τρίχες και σπηριά φύτρωναν σε όλο μου το κορμί και με έκαναν να νιώθω ότι έχω χαθεί σε ένα απάτητο και φρικτό δάσος που κανείς δεν θα τόλμαγε να διασχίσει. Βλέμματα αποδοκιμασίας, κριτικής ή απαξίωσης, ή έτσι τουλάχιστον τα έβλεπα τότε εγώ και φοβόμουν. Σε όποιον έπεσε τέτοιο μητρικό βλέμμα επάνω του ακόμα φέρει τα σημάδια αυτού. Όποιος άλλος, όχι αυτή. Εκείνη που θα έπρεπε το βλέμμα της να συναρμολογεί, να επουλώνει και να συνεφέρει. Και τα χρόνια πέρασαν και κάπως κατάφερα να μεγαλώσω και με αυτό το σώμα να ζήσω έρωτες, επιτυχίες, να ταξιδέψω, να αφηγηθώ ιστορίες, να πέσω και να σηκωθώ. Δεν επέλεξα να γεννηθώ ούτε γυναίκα ούτε ατελής και νιώθω τύψεις για το πώς του έχω φερθεί, πώς μας έχω φερθεί. Το έχω υπεργεμίσει σαν γαλοπούλα, το έχω βάψει με φθηνά καλλυντικά, το πασάλιψα με κρέμες, το έντυσα φανταχτερά, χώνοντας πολύ ενίσχυση στο σουτιέν, μήπως ξεγελάσω. Το άφησα νηστικό, το αποτρίχωσα, το χάρισα σε άγαρπα χάδια, το άφησα αφρόντιστο και παραμελημένο. Ό,τι κι αν του έκανα, ένα ήταν σίγουρο, εκείνο ήξερε πάντα τι χρειάζομαι, τι χρειαζόμαστε. Και όταν κατάφερνα να σωπάσω τις σκέψεις, εκείνο με καθοδηγούσε πάντα σωστά. Σφίξιμο στην κοιλιά, μούδιασμα των χεριών, κάψιμο στα αυτιά, φούσκωμα και κάψιμο από το φαγητό. Τα σημάδια είναι εκεί και εγώ προσπαθώ να τα ακούσω. Να συνδεθώ με το σώμα μου. Ένα σώμα, ένα φύλλο, μια ζωή. Για όλη τη ζωή. Μια συνύπαρξη που πρέπει να πετύχει.